όπως είχαμε αναφέρει, οι ειδικοί χαρακτήρες είναι 4. Τα 3 φωνήεντα με umlaut, das ου, και υπάρχει και άλλος ένας χαρακτήρας που είναι σύμφωνο και το λέμε SZ ή scharfes S. Το SZ βγαίνει από τα 2 γράμματα S και Z. Στις περισσότερες λέξεις το συγκεκριμένο γράμμα έχει αντικατασταθεί με το διπλό S. Παρά αυτά, στη γερμανική γλώσσα θα βρούμε λέξεις που γράφονται με διπλό S και υπάρχουν και κάποιες ελάχιστες εξαιρέσεις όπου οι λέξεις γράφονται με SZ. Το SZ το προφέρουμε απαλά. Πάμε να πούμε μερικές λέξεις. Weiß είναι το άσπρο χρώμα. Straße είναι ο δρόμος, η οδός. Gruß είναι χαιρετισμός. Großmutter είναι η γιαγιά. Großvater είναι ο παππούς. Strauß είναι η στρουθοκάμιλος. Για να καταλάβουμε καλύτερα, αν μετά από ένα μακρό φωνήεν α, ου, ο ή κάποιο δίφθογκο ακολουθεί ο φθόγκος S, τότε γράφεται με SZ. Δίφθογκο λέμε όταν έχουμε 2 φωνήεντα, τα οποία αποτελούν μια συλλαβή, όπως αου, όι, όι, άι, άι. Weiß, δίφθογκο το άι, πριν από S. Straße, μακρό φωνήεν α, πριν από S. Gruß, είναι χαιρετισμός, μακρό φωνήεν ου, πριν από S. Großmutter, μακρό φωνήεν ο, πριν από S. Großvater, μακρό φωνήεν ο, πριν από S. Strauß, δίφθογκο το αου, πριν από S. Γεια σας φιλαράκια μου, μέχρι το επόμενο βιντεάκι.